Κάμεραμάν εδώ πέρα κύριε. Κάμεραμάν. Κάνα ραλάκι στην πίστα δεν βλέπω όμως. Χαμός δεν γίνεται εδώ, χαμός. Εγώ τώρα κατάλαβα γιατί την κάνω. Πατσαβούρια πέρα, δάσε πάνε, έρχονται αυτοκίνητα, εκεί μάχη, πίσω μάχη μεγάλη. Εδώ, 180. Εδώ, μαλακό, American Style, πέταγμα. Καλά είναι. Αμερικανίες. Κι άλλοι. Τραπεζάκι, στέσσερις τραπέζι. Κούπα, το κουπενσάκι εκεί πέρα. Μπαμπάκια, τέτοια μπαμ δεν έχει καμία πίσω στην Ελλάδα. Πουθενά. Το βούστε. Όλες πατημένες είναι. American Style 2. Δεν θα τραβάει, όχι. Πάτε ένα καπάκι ρε. Πάει καλύτερα χρόνια, Φρένο στον αέρα. Θάνο, χαλαρά, μην το ζορίζεις. Δεν είχε φυσικά με φυσικά. Μάτια όμως.